Αθήνα 984. 4 λεπτά μετά από τις 4:30 εδώ στο σταθμό της πόλης, στον Αθήνα 984. Έχω πολύ ωραία παρέα και επειδή μιλάμε στα τραγούδια, νομίζω ότι θα έπρεπε έτσι να τα πούμε και ζωντανά, Αλέξανδρε. Είναι ο Αλέξανδρος Λογοθετίδης μαζί μας. Δεν ξέρω αν έχετε διαβάσει μια πολύ ωραία είδηση και αυτή τη βδομάδα ήρθε και ο Δήμαρχος και σας είδε, Αλέξανδρε. Ναι, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Έκανε μια βόλτα. Να είσαι καλά, χαίρομαι πολύ που ήρθες και δεν ήσουν σήμερα στην Τεχνόπολη. Ήσουν στο Μουσείο Κάλλας. Ναι. Ο Αλέξανδρος είναι μαζί με τη Βασιλική 2 άνθρωποι οι οποίοι πλέον δουλεύουν στο καφέ της Τεχνόπολης. Είναι πολύ μεγάλη χαρά εδώ πέρα. Με το που ήρθες στο σταθμό ήταν πολύ ωραίο που όλοι σε φωνάζανε «Γεια σου Αλέξανδρε, γεια σου Αλέξανδρε» και τους ξέρεις κι εσύ. Ναι. Πες μας την ιστορία σου, τι ακριβώς έχει γίνει με το Δήμο? Η ιστορία μου ξεκίνησα από την αρχή. Ξεκίνησα από πολλά χρόνια, από το 2015 στο Στίβο. Έχω μάθει να συνεχίζω, μην το βάζω κάτω, και αυτό που έχω καταφέρει τώρα, χωρίς τον Πάνο τον Βλάχο, δεν θα ήμουν αυτό που είμαι τώρα. Έχω τόσους που έχω γνωρίσει και με στηρίζουν, όπως και από Μάλεση, όπως και ο Ηρακλής, και με βοηθάνε. Ο Πάνος είναι φίλος σου? Ο Πάνος, για μένα ο Πάνος είναι σαν αδερφός, όχι φίλος, αδερφός. Πώς γνωριστήκατε? Να πούμε ότι ο Αλέξανδρος είναι ένας από τους 2 ανθρώπους με προβλήματα, αμαία το λένε, δεν ξέρω εσύ πώς θα ήθελες να αυτό προσδιοριστείς. Συμφωνώ απόλυτα. Και τον Πάνο το γνώρισα το 2020 που ήταν τον κορονοϊό. Είχαμε την κοπή της πίτας στο ελληνικό. Είχε ένα αδερφό, το λένε Ορέστη Βλάχου. Εκεί ξαφνικά ήθελε να τραγουδήσει για μας, για τα παιδιά, τα μέα, που είναι τα Best Buddies Greece, που είναι ένα σύλλογος. Βρεις ένα φιλαράκι, πάμε για καφέ, κάνουμε βράσεις διάφορα. Τα Best Buddies. Ναι, κρεμάμε τα κουδούνια, φτιάχνουμε εμείς τα κουδούνια. Ναι. Κάνουμε τον περίπατο φιλίας, τον 11 εκατομμύρια το έχουμε. Αχ, μου έχεις πει τόσα πολλά πράγματα. Ένα να τα πούμε λοιπόν, γιατί είναι πάρα πολύ ενδιαφέροντα όλα αυτά. Ναι, τον Πάνο τον Βλάχο το γνώρισα στο ελληνικό, που είχαμε την κοπή της πίτας, όπου σας είπα νωρίτερα, με τον Ορέστη, τον έφερε, τον έβλεπω ξαφνικά, συγκινήθηκα πολύ που τον γνώρισα από κοντά, και με φωνάζει ο Νικόλας ο Τζαβάρας, Αλέξανδρε, έλα λίγο να σου μιλήσει ο Πάνος ο Βλάχος. Πηγαίνω εκεί, μιλάμε, μου λέει Αλέξανδρε, να σου πω, σε συμπάθησα πάρα πολύ, είσαι από τα καλύτερα παιδιά που έχω γνωρίσει. Την Τετάρτη πιάνεις δουλειά στο θέατρο. Τι? Λέω, τι έγινε? Αυτό που άκουσες, Αλέξανδρε. Γιατί είσαι καλό παιδί και σου ανήκει αυτή η δουλειά. Αλήθεια. Ναι. Και δουλεύεις στο θέατρο μαζί με τον Πάνο Βλάχο? Ναι, όταν πήγα στο θέατρο την Τετάρτη, που το 2020, πέρασαμε εγώ. Τι κάνει όλα τα παιδιά, τα κορίτσια, όλοι. Ήμασταν 3 χρόνια στο τυχαίο θάνατο του Αναρχικού. Τεράστια επιτυχία, εμπορική. Λίγο είναι στα όλοι θέλαν να ξαναγίνει και τέταρτη χρονιά. Γιατί ο Αναρχικός συνέχεια sold out γινόταν. Δεν υπήρχε. Είχαμε και τα μπλουζάκια, τα καπέλα. Και τότε έχει κάνει τραγούδια που το τραγουδάει στη συναυλία που κάνουμε και στις πελωδίες παντού. Και τώρα υπάρχει καινούργια παράσταση που έχει ανεβεί από πέρυσι. Τον Don Juan. Ναι, Don Juan λοιπόν, ο Πάνος Βλάχος. Και αυτή φοβερή παράσταση. Και τι κάνει και αυτή. Κάτι καινούργιο είναι, γνωρίζεις καινούργιους φίλους. Άρα συνεχίζεις και στο Don Juan. Ναι. Πού θα είσαστε το χειμώνα? Το χειμώνα θα είμαστε στο Βεράκι που θα είναι. Ωραία. Που θα είναι τον Οκτώβριο και θα κάνει και 4 παραστάσεις στην Αθήνα. Τέλεια. Μαζί λοιπόν ο Αλέξανδρος Λογοθετίδης με τον Πάνο Βλάχο που τον βοήθησε, και προφανώς όλη αυτή η εξωστρέφειά σου, γιατί είσαι ένας άνθρωπος πολύ κοινωνικός και αυτός ήταν ίσως και ένας λόγος πολύ σημαντικός για να βρεθείς μαζί μας εδώ στην Τεχνόπολη. Ναι, για τον Πάνο, να σας πω για τον Πάνο, παλιά που έκανα Στίβο και πήγαινα σε αγώνες στη Θεσσαλονίκη, δεν κατάφερα να παίρνω νίκη. Ναι. Και σε αυτό με βοήθησε ο Πάνος, με στήριξε. Έχεις τρίτος στο Πανελλήνιο, πρωτάθλημα. Παλιά βγήκα δεύτερος. Ναι. Μου λέει Αλέξανδρε, να σου πω κάτι. Μην έχεις άγχος, θα τα καταφέρεις και πιστεύω σε σένα και είμαι πολύ περήφανος για σένα. Και χάρη στον Πάνο τα κατάφερα αυτά που έχω κάνει τώρα. Γιατί τώρα δεν θα ήμουν έτσι πως είμαι τώρα. Χάρη στον Πάνο.
Είσαι πιο ανοιχτός, πιο άνετος. Τόσους φίλους που έχω με έχουν βοηθήσει. Όπως και ο Φάνης ο Μονατίδης που έχω γνωρίσει φέτος, φοβερός άνθρωπος. Έχω συγκινηθεί που έχω γνωρίσει πάρα πολλούς καλούς ανθρώπους στη ζωή μου. Και είσαι και εσύ ηθοποιός. Ναι, βοηθικός ηθοποιός που θα ανεβεί το στρατεύειο το Πρώτο Λεόνε. Στο Πρώτο Λεόνε. Ναι. Είναι μια φοβερή παράσταση. Εγώ ξεκίνησα από την ηθοποιία από του Μανούσου Μανουσάκη. Κρίσιμες στιγμές. Κόκκινο ποτάμι. Το θυμάμαι πολύ καλό. Μόλις το έμαθα αυτό, με στενοχώρησε. Πολύ. Πάντως ξέρω όμως είναι στην καρδιά μας και να είναι καλά εκεί που είναι τώρα. Και μας βλέπει. Σημασία είναι να προχωράμε μπροστά. Και να θυμόμαστε, γιατί εσύ θυμάσαι και όσους έχουν βοηθήσει και τους θυμάς. Πάνος Βλάχος, πάμε να ακούσουμε ένα Πάνο Βλάχο, έτσι αγαπημένο, μιας και μιλάμε τόση ώρα. Ακριβώς. Νίκο, είναι ακριβώς στην Μπάνκα, έτσι όπως το βλέπουμε στα τραγούδια μας. Εννοείται τον αγαπά πάρα πολύ τον Πάνο, θα του δώσω αυτό το μήνυμα. Και θα ακούσουμε ένα τραγούδι του Πάνου Βλάχου, ο οποίος βέβαια είναι σε περιοδεία αυτές τις μέρες. Οκτώβρη αρχίζεται. Εγώ του το έστειλα σε μήνυμα και λέει να το βάλει. Λέει να το βάλει. Μέχρι να βρει ο Νίκος μας ένα τραγούδι που αν δεις την Μπάνκα σου αριστερά υπάρχει Πάνος Βλάχος, Νίκο, γιατί το βλέπω έτσι από μέσα. Αριστερά στην Μπάνκα μας. Μπράβο, βάλε μας ένα Πάνο Βλάχο. Και εδώ με τον Αλέξανδρο μπορούμε να πούμε τι ακριβώς γίνεται και στην Τεχνόπολη, που η Τεχνόπολη είναι με τις συναυλίες της, με τον κόσμο, και εσύ εργάζεσαι. Ναι, είμαι περήφανος που το κάνω αυτό. Να είναι καλά το φίλο μου το Μάντο Βρούσης που βλέπει στο Αστέρα Season, που με έβαλε και αυτό σε μένα εκεί, και είμαι περήφανος που μπήκα στον Ευρώνα. Να ευχαριστήσω την Μπόμπη τη Μάλισση, την κυρία Στέλλα Καμπούρη που την είχα πάει για δασκάλα στο Άλμα. Να ευχαριστήσω και τον Νίκο τον Παγίδα, εννοείται και τον κύριο Πατρινό που είναι όλοι της Τεχνόπολης, και τον κύριο Ηρακλή και όλους τους φίλους σου, τους συνεργάτες. Και όλους τους συνεργάτες στη δουλειά. Γιατί και ο κύριος Σπύρος είναι φοβερός στο καφέ. Κάνει καλό καφέ, να τους, εδώ τον πίνω. Είναι φοβερός. Όπως και ο Γιώργος που μου κάνει μερικές φορές πλάκες και με κάνει και γελάω. Η Τεχνόπολη είναι πραγματικά. Καλά, και η Βασιλική είναι μια φοβερή κοπέλα. Και η Βασιλική, η οποία ήρθε. Με ρωτάει μερικές συμβουλές και τις δίνω μερικές συμβουλές. Την έχω, πώς με λέει και αυτή η αδερφό, την νιώθω και εγώ σε μια αδερφή μου. Είναι φοβερή κοπέλα. Πώς ήρθες στην Τεχνόπολη, πώς έγινε αυτή η σχέση με το Δήμο της Αθήνας και έγινε η προσλήψή σου στο καφέ? Ξεκίνησε από την αρχή όταν γνώρισα την κύριο Πόπη, μάλιστα πριν 3 χρόνια, 2, που θέλαμε να βλέψουμε αυτό που γίνεται κάθε Χριστούγεννα, το Factory. Κάνετε, ναι. Έτσι γνώρισα την κυρία Πόπη, τον κύριο Παγίδα, και μου λέει ο Μάνος μετά από λίγα χρόνια, πέρασαν 2 χρόνια, μου λέει Αλέξα, βρήκα βία. Πώς? Του λέω. Από τον Ευρώνα, τον Νίκο τον Παγίδα. Τον ξέρω. Ο Ευρώνας τι είναι? Είναι που για τα παιδιά μέα μας βρίσκουν δουλειές και έτσι βολεύουμε. Και προσπαθούμε να βλέψουμε και μόνιμα. Ωραία. Εγώ το θέλω μόνιμο, γιατί μου αρέσει η δουλειά που κάνω. Δεν κουράζομαι. Είμαι περήφανος. Και να ευχαριστήσω τον Ευρώνα. Μας βοηθάει ο Ευρώνας. Είναι πολύ σημαντικό το έργο αυτό και είναι και πολύ σημαντικό το πώς εσύ ανταπεξέρχεσαι και στη δουλειά εδώ στην Τεχνόπολη. Και βέβαια αυτές τις μέρες δουλεύεις και στο Μουσείο Κάλλας. Ναι, στο Μουσείο Κάλλας με παραδοθήκαν όλοι. Μπράβο, μου λέει ο Κωνσταντίνος, μου λέει είσαι φοβερός Αλέξα, κάνεις καλή δουλειά. Εγώ την κάνω καλά ή να ανησυχώ? Όχι, μην ανησυχείς, του λέω. Μια χαρά την κάνεις τη δουλειά σου. Και ο Δημήτρης είναι φοβερός, κάνει και τόσο ωραίο καφέ που μου κάνει τη σοκολάτα στο Μουσείο Κάλλας, φοβερή. Όπως και ο Κώστας. Με κάνει μερικές φορές και γελάω. Και αυτό μου αρέσει. Είναι φοβερά παιδιά, όλους. Όπως και είναι τα παιδιά που δουλεύουν εκεί και στο Μουσείο Κάλλας και στην Τεχνόπολη. Είναι ο Αλέξανδρος Λογοθετίδης. Είναι ένας από τα 2 παιδιά αμαία τα οποία έχουν προσληφθεί από το Δήμο της Αθήνας. Όπως και την Άρικα. Η Άρικα. Είναι πολύ καλή αυτή που κάνει ωραίο καφέ. Άρα έχει πολύ ωραίο καφέ, όπως καταλάβατε, και η Τεχνόπολη και το Μουσείο Κάλλας. Ναι.
Πάμε για Πάνο Βλάχο και επιστρέφουμε. Είναι ο Πάνος Βλάχος, το ψιθυρίζει το τραγούδι. Ναι, το γιατί τραγουδάει μόνο ειλικρινά, ωραία τραγούδια. Έχω και καινούργια τραγούδια πάνω. Ναι. Και είναι και τραγούδια από τις παραστάσεις αυτές τις πολύ πετυχημένες που κάνετε. Αλέξανδρε, πέρα από την Τεχνόπολη, τη δουλειά σου, πέρα από τη δουλειά σου στο μουσείο, πέρα από τις δουλειές με τον Πάνο Βλάχο στο θέατρο, έχουμε τηλεόραση. Πόρτο Λεόνε στη γειτονιά με τα κόκκινα φανάρια. Ναι. Είναι ένα σύριαλ που θα δούμε από Οκτώβρη, φαντάζομαι, στη νέα τηλεοπτική σεζόν από τον Α. Ναι. Σε ρώτησα για τα γυρίσματα, αλλά μου λες τελειώσατε. Έχετε τελειώσει ήδη. Ναι. Ήταν μια φορή σειρά που έχω πάει στο Καμπαρέ το γύρισμα και μετά έχουμε ένα σε άλλο γύρισμα που ήμουν εργάτης. Πέρασα πολύ ωραία εμπειρία. Γνώρισα φίλους, γνώρισα καινούριους ανθρώπους. Στα γυρίσματα γνώρισα καινούριους φίλους και είμαι περήφανος που έκανα τα γυρίσματα που έφτασα μέχρι εδώ, χάρη στον Πάνο Βλάχο, γιατί έπαιξε και στην ίδια σειρά με τον Πάνο, στην καινούργια, που θα λέγεται... Ποια είναι, και το εγώ δεν γνωρίζω. Α, είσαι και σε άλλη σειρά, ναι, λοιπόν. Ναι. Οκ. Και αυτά τα γυρίσματα έχουν τελειώσει? Ναι, και αυτό τελείωσε την καινούργια. Ναι. Του Πάνου Βλάχου. Όχι στις 17 κλωστές. Όχι, είναι του Ξαφούλια η άλλη καινούργια. Αυτή είναι του... Ξαφούλια, ναι. Ωραία, τέλος πάντων, το Ρηφιφί. Το Ρηφιφί, ακριβώς. Ναι, που είναι πάνω στη μηχανή. Μπράβο. Σε 2 γυρίσματα. Που είναι και ο Χαραλαμπόπουλος. Ακριβώς. Τέλεια. Φοβερός ηθοποιός και αυτός, γιατί έχει παίξει σε παλιά έργα. Ναι. Το θυμάμαι, στα εγκλήματα. Βέβαια. Ήταν πολύ μικρός εκεί. Ναι. Χαίρομαι εγώ που είμαι στον Πάνο. Δουλεύουμε όλους. Τα best buddies που σας έλεγα πριν. Τα base buddies. Ναι. Ωραία. Να μιλήσουμε για τα base buddies, γιατί είναι αυτή η παρέα που νομίζω βοηθάει πάρα πολύ κόσμο, πολλά αμαία παιδιά. Ναι. Γιατί εγώ είμαι σε πολλά, είμαι και στο μπάσκετ, με τα Special Olympics. Ναι. Και τώρα δεν είναι σωματείο, σύλλογος τώρα. Σύλλογος. Έχει γίνει. Αυτό που νομίζω βγαίνει από την κουβέντα που κάνουμε, και σε ευχαριστώ που είσαι εδώ σήμερα, είναι ότι πρέπει να είσαι παρόν παντού. Δηλαδή, ό,τι σου αρέσει να το κάνεις, να μην σε κρατάει πίσω ενδεχομένως κάποιο θέμα προσωπικό που ίσως αισθάνεσαι λίγο μειονεκτικά απέναντι στους άλλους. Δεν πρέπει. Το ξέρω, τα έχω βάλει όλα σε μια σειρά και τα προλαβαίνω όλα. Ναι. Και τα προλαβαίνω όλα. Ακόμα που προλαβαίνω το μπάσκετ που είναι στις 2 η ώρα και την προπόνηση που είναι το απόγευμα. Που δεν βουλεύω κάθε Δευτέρα στο θέατρο και Τρίτη. Και τα προλαβαίνω όλα. Με τα πέσβα της είναι μια λιγάνωση που έλεγα πριν. Είναι με αμαία. Τα φιλαράκια. Έχω κάνει και μια διαθήμιση εγώ εκεί. Όταν σου βρίσκουν φιλαράκια, μα διάξουνε, πας για καφέ, για bowling, κάνουμε διάφορες βράσεις, κρεμάμε τα κουδουνάκια και υπάρχει και ο περίπατος φιλίας που θα γίνει τον Οκτώβριο 11 του μήνα. 11 Οκτωβρίου λοιπόν, ο περίπατος φιλίας. Τι ακριβώς είναι αυτό? Είναι ένα σύλλογος για παιδιά αμαία και ένας εθελοντής. Αν διάξουνε, κάνουμε διάφορες βράσεις. Πάμε η βρωμή, κάνουμε διάφορες βράσεις. Πολύ ωραίο. Και είμαι περήφανος και εκεί. Γιατί μου είπανε, που μου στείλανε μήνυμα που είναι συγχαρητήρια και μας είπανε θα έρθω μια μέρα για καφέ εδώ στην Παχνόπολη. Μου είπανε και με έχουν συγκινήσει. Είμαι περήφανος που είμαι σε όλα τα σωματεία που είμαι. Χαίρομαι σε αυτό που κάνω, γιατί όταν θέλω να κατεβάσω κάτι το κάνω με πείσμα και να έχεις πίστη και να πιστεύεις. Γιατί ο Θεός μπορεί να σε βοηθήσει. Κανείς αυτό είναι δεν πολύ σημαντικό. Η πίστη, το πείσμα, και νομίζω ότι βοηθάει πάρα πολύ, Αλέξανδρε, το να μπορείς να είσαι και στον αθλητισμό. Αυτό που κάνεις σε βοηθάει πολύ. Η τέχνη σε βοηθάει πολύ. Ακριβώς. Και υπάρχουν και άνθρωποι και με τα αμαξίδια οι οποίοι και χορεύουν και παίζουν μπάσκετ. Αυτό που είπατε τώρα με τα αμαξίδια το έχω ζήσει. Γιατί όταν βλέπω το αμαξίδια με αγγίζει κάτι. Ναι. Μια στεναχώρια που δεν μπορεί να περπατάμε εμείς και δεν περπατάνε αυτά τα παιδιά. Ναι. Πρέπει όλοι να κάνουν τα αθλήματα που θέλουν να κάνουν άθλημα και για τα παιδιά τα αμαξίδια. Όπως έχουν το μπάσκετ.
πρέπει να φτιάξουν και για το ποδόσφαιρο σε όλα τα αθλήματα. Ναι. Για να μπορεί να έχει ένα παιδί να του αρέσει το βόλεϊ. Πρέπει να φτιάξουν βόλεϊ. Εγώ θέλω κάποια στιγμή, στο μέλλον, θέλω να γίνω προπονητής, να βοηθήσω παιδιά με μαξίδια. Ναι. Να γίνω προπονητής. Γιατί ήταν το όνειρό μου, γιατί το έχω. Γιατί βοήθαγα το φίλο μου, μας στα Θεσσαλονίκη στις αγώνες. Του λέω: πάμε Γιώργο, το έχεις. Και το κατάφερε. Με έκανε πολύ περήφανο, γιατί πήραμε την τρίτη θέση. Και με βοήθησε πάρα πολύ. Αλέξανδρε, πού θα σε βρούμε από εδώ και πέρα? Αυτές τις μέρες είναι τώρα 15 Αύγουστου. Εντάξει, φαντάζομαι η Τεχνόπολη, το καφέ θα κλείσει κάπου. Είχα και ένα προπονητή που το έμαθα πριν από λίγο. Ναι. Σταμάτησε. Με βοήθησε πάρα πολύ. 2 χρόνια που έκατσε, το Γιώργο το Βλαχάκη. Με βοήθησε πάρα πολύ. Και ήμουνα πολύ περήφανος που είναι εδώ και θα με στηρίζει. Που και πέρα θα είμαι παντού, ξέρω με βρούνε. Θα είμαι στην Τεχνόπολη στο καφέ. Θα είμαι στο θέατρο που θα ξεκινήσει τον Οκτώβριο και αυτά που κάνω τα βλήματα. Ενημερώνω συνέχεια στα social. Στα social. Τα social πώς κάποιος μπορεί να σε βρει? Στα ελληνικά, στο Facebook Αλέξανδρος Λογοθετίδης, ναι. Και στα αγγλικά. Αλέξανδρος Λογοθετίδης λοιπόν, εδώ στην Τεχνόπολη, είναι στο καφέ. Είναι ένα από τα παιδιά ΑΜΕΑ που ήρθαν από το Δήμο της Αθήνας και δουλεύουν στο καφέ. Θα τον βρείτε όμως και στο Μουσείο Κάλλας. Εννοείται. Τα πρωινά. Άλλο καφέ υπέροχο. Μέχρι τέλος του μήνα θα είμαι εκεί. Μέχρι τέλος του μήνα. Θέατρο από 10 Οκτώβρη, κάπου εκεί αρχίζουν τα θέατρα μαζί με τον Πάνο Βλάχο. Να περάσουμε ωραία πάλι. Μια πολύ ωραία σεζόν. Αυτό σου εύχομαι, ναι. Αλέξανδρε. Και βέβαια Πορτολεόνε και Ρηφιφή στην τηλεόραση. Ακριβώς. Και παρέα με τον Πάνο, με όλα τα παιδιά. Όπως και ο Αλέξος Χούρος που έχει τα τύμπανα. Ναι. Φοβερός Ντράμερ. Ναι. Όλοι τα παιδιά είναι φοβεροί. Όπως και ο Κώστας που κάνει τον πατέρα του Πάνου. Ναι. Φοβερή παράσταση, πρέπει να τη δείτε. Ναι. Κανονίσει και θα σας κανονίσω. Θα μου κανονίσεις ωραία θέση. Ναι, φοβερή. Δον Ζουάν λοιπόν, μία από τις παραστάσεις που έχει πολύ μεγάλη επιτυχία και τώρα το καλοκαίρι στην περιοδία της και από το χειμώνα πάλι σεζόν. Ευχαριστώ θερμά, Αλέξανδρε, που ήσουν μαζί μου σήμερα. Αλέξανδρος Λογοθετίδης, στο ένα μικρόφωνο. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα. Και τι είπαμε, πίστη, αφοσίωση. Και να πιστεύουμε. Να πιστεύουμε. Όλα γίνονται. Γιατί άμα δεν πιστεύεις, δεν μπορείς να καταφέρεις καθόλου τίποτα. Ναι. Πρέπει να το πιστεύεις, να καταφέρεις τα πάντα. Και να καταφέρεις το όνειρό σου. Ποτέ μην είσαι στο σπίτι, να το πιστεύεις, να καταφέρεις τα πάντα. Άμα τα πιστεύεις, θα καταφέρεις αυτά που θες, τα όνειρά σου. Αλέξανδρος Λογοθετίδης εδώ στον Αθήνα 984. Ευχαριστώ θερμά, Αλέξανδρε. Μείνετε συντονισμένοι. Μαρία Τσαλαβούτα στο στούντιο. Ειδήσεις στις 5. Επιστρέφουμε. Κατερίνα Πουλοπούλου, Νίκος Κουτούγερα στους ήχους μας. Σε ευχαριστώ. Αθήνα 984, στους 98 και 3, ο σταθμός της πόλης μας.